τριετηρικού θυμίαμα αρώματα. Κυκλίσκουσε, Μάκαρ, Πολυώνυμε, Μενόλα, Βαχαίευ, Ταυρόκερος, Λινέε, Πυρίσπορε, Νήσιε, Λισέευ, Μυροτρεφής, Λυκνίητα, Πυρύπνοε και Τελετάρχα, Νικτέρι, Ευουλέευ, Μητριφόρε, Θυρσοτινάκτα, Όργιον Άριτον, Τριφιές, Κρύφιον Διοσέρνος, Πρωτόγον, Ηρικεπέ, Θεοών Πάτερ δε και Ιε, Ομάδιε, Σκυπτούχε, Χορημανές, Ηγέτα Κόμων, Βαχεύων Αγιάς Τριετερίδας Αμφιγαλινάς, Ρηξίχθων, Πυριφεγγές, Επάπτορ, Κούρε Δημήτορ, Ουρεσεφίητα, Καιρός, Νευριδοστόλος, Αμφιέτηρε, Πεάντηρ Σεχής, Υποκόλπιε, Βοτριόκοσμε, Βάσαρε, Χισοχαρής, Πολυπάρθενε και Διάκοσμε. Ελθέ, Μάκαρ, μύστης Ιβριών και χαρημένος εή,